Καλησπέρα σας κύριε Ζαφυρόπουλε. Καλησπέρα σε εσάς και σε όλους τους ακροατές σας. Το πρωί που μιλήσαμε για να κάνουμε τη συνεννόηση, επειδή είστε και ερευνητής, μας είπατε ότι βρίσκεστε στο γραφείο σας. Αλλά η κατάσταση έξω στους δρόμους είναι διαφορετική. Τι γίνεται κύριε Ζαφυρόπουλε, είναι έτσι όπως τα διαβάζουμε κι εμείς εδώ τα πράγματα πολύ δύσκολα? Ναι, τα πράγματα είναι όντως πάρα πολύ δύσκολα στην Ιταλία. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, στη δεύτερη θέση σε όλο τον κόσμο σε αριθμό κρουσμάτων. Βρισκόμαστε σε μια ακόμα εκθετική πορεία. Το μόνο πάρα πολύ θετικό γεγονός είναι ότι οι δύο πρώτες εστίες, η μία στην περιοχή της Λομβαρδίας, έξω από το Μιλάνο, και οι άλλοι έξω από την Πάδοβα στην Βενετία, οι οποίες ήταν οι πρώτες δύο εστίες και οι οποίες απομονώθηκαν αμέσως όταν ξέσπασε ο κορονοϊός, μέχρι σήμερα, από χτες, δεν έχουν δείξει κανένα νέο κρούσμα. Ναι. Και μάλιστα στην περιοχή έξω από την Πάδοβα, η εστία, η οποία ήταν αποκλεισμένη, δεν είναι πλέον αποκλεισμένη. Αυτό σας δίνει την ένδειξη του πόσο σημαντικό είναι να αποκλειστούν αμέσως οι χώροι εκείνοι όπου εμφανίζονται εστίες του κορονοϊού και να μην μπορεί να υπάρξει επαφή λόγω της πολύ γρήγορης και εύκολης μετάδοσης του ιού. Σαφέστατα η ζωή και η καθημερινότητα των ανθρώπων, κύριε Ζαφυρόπουλε, άλλαξε άρδιν, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, έχει αλλάξει άρδιν. Για να μπορείς να βγεις από το σπίτι σου αυτή τη στιγμή, επειδή όπως ξέρετε όλη η Ιταλία είναι κόκκινη ζώνη, επομένως κόκκινη ζώνη σημαίνει ότι δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις τον δρόμο, ας πούμε, χωρίς να, με το αυτοκίνητο εννοώ, χωρίς να υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος, και οι λόγοι είναι πάρα πολύ περιορισμένοι και έχουν να κάνουν σχέση με την αγορά αγαθών, έχουν να κάνουν σχέση με το να πας στη δουλειά σου, έχουν να κάνουν σχέση με να πας στο φαρμακείο, πολύ περιορισμένα πράγματα, και μάλιστα ειδικά στο σούπερ μάρκετ, εάν σε σταματήσουν, επειδή όταν σε σταματήσουν οι αρχές, πρέπει να κάνεις υπεύθυνη δήλωση του νόμου 105, όπως λέμε στην Ελλάδα, για να τους πεις πού ακριβώς πηγαίνεις και γιατί. Αλήθεια. Εάν ας πούμε τους πεις, συνέβη και συμβαίνει, αν τους πεις ότι πας στο σούπερ μάρκετ, επειδή καταγράφεις τα στοιχεία σου, μπορεί να έρθουν στο σπίτι σου την επόμενη μέρα και να ζητήσουν την απόδειξη από την αγορά. Προσπαθώ δηλαδή όσο δυνατόν περισσότερο να ελέγχουν, να ελέγχουν δηλαδή κάθε κίνηση. Όχι μόνο υπάρχουν ελέγχοι, αλλά υπάρχουν ήδη οι πρώτες μηνύσεις, οι οποίες εάν είσαι κατοίκον περιορισμό και βγεις έξω και σε συλλάβουν, τότε το αδίκημα είναι πολύ σοβαρό, γιατί είναι ενάντια στη δημόσια υγεία. Ναι, γιατί εδώ είχαμε την καταγγελία περιπτώσεων ανθρώπων που έχουν τεθεί σε καραντίνα, να ήταν έξω και να έπιναν καφέ. Έτσι τουλάχιστον υπήρξε. Είναι πολύ σοβαρό αδίκημα αυτό στην Ιταλία. Πολύ σοβαρό. Ναι. Αν κρίνουμε από την έκταση, οι Έλληνες, κύριε Ζαφυρόπουλε, να πούμε για την ελληνική κοινότητα της Βενετίας καταρχήν, και αν έχετε και μια εικόνα για άλλους Έλληνες που ζουν στην υπόλοιπη χώρα. Πώς είναι η κατάσταση, η επαφή που έχετε? Οι Έλληνες οι οποίοι ζουν στην περιοχή της Λομβαρδίας, φυσικά είναι μία από τις αυτή τη στιγμή με τα μεγαλύτερα, περισσότερα κρούσματα, τους περισσότερους θανάτους. Επομένως η ζωή είναι, φαντάζομαι, πάρα πολύ περιορισμένη, από τη στιγμή που είναι περιορισμένη στο Βένετο, με λιγότερα κρούσματα και πολύ λιγότερους θανάτους. Είμαστε στα σπίτια μας, βγαίνουμε έξω μόνο και μόνο για να αγοράσουμε τα απαραίτητα. Ναι. Σε ό,τι αφορά την κοινότητα Βενετίας, όπως είπατε, επειδή η κοινότητα Βενετίας αποτελείται από άτομα τα οποία προέρχονται από Έλληνες Ορθοδόξους από όλη την περιοχή του Βένετο, αυτή τη στιγμή, όπως σας εξήγησα, δεν είναι εύκολο να βρεθούμε, γιατί απαγορεύονται μετακινήσεις. Δηλαδή ο γραμματέας της κοινότητας που είναι από την Πάντοβα δεν μπορεί να πάει στα γραφεία της κοινότητας που είναι στη Βενετία, και επομένως τα γραφεία παραμένουν κλειστά.
Είναι κλειστή ο ναός του Αγίου Γεωργίου των Ελλήνων, είναι κλειστό το μουσείο, είναι κλειστό και το ελληνικό στήτο Βυζαντινών και Μεταβυζαντινών. Ναι, λογικό, αφού βέβαια είναι όλα σε έναν περιορισμό και πολύ αυστηρό, καταλαβαίνουμε ότι και αυτά δεν θα μπορούσαν να είναι εξαίρεση. Και υπάρχει, βλέπουμε εμείς και φωτογραφίες που δίνουν τα ξένα δίκτυα, κύριε Ζαφυρόπουλε, ότι οι αστυνομικοί είναι έξω με ντουντούκες, με τα αυτοκίνητα και δίνουν οδηγίες στον κόσμο. Δεν ξέρω αυτό αν είναι και ακριβώς έτσι όπως το... Συμβαίνει αυτό σε τις περιοχές που είναι οι πιο πληγμένες στην Ιταλία. Συμβαίνει. Εξάλλου θα διαβάσατε ότι υπήρχε ένα μεγάλο πρόβλημα χτες και προχτές σχετικά με τις φυλακές, όπου υπήρξαν κρούσματα και δεν υπήρχαν μάσκες και υπήρξε εξέγερση σε διάφορες φυλακές της Ιταλίας, που δημιούργησε μια πρόσκαιρη έκρηξη κατάσταση, η οποία προς το παρόν από ό,τι έχω ακούσει σήμερα έχει επανέλθει. Ναι. Αλλά είναι πράγματα τα οποία θα ήθελα να πω ότι αυτή τη στιγμή η Ιταλία βρίσκεται μια 10-15 μέρες μπροστά από εσάς. Όλα αυτά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή θα ήταν χρήσιμο να ακολουθήσετε σαν παραδείγματα για το τι μπορεί να συμβεί και για το να είστε έτοιμοι, το λέω και σαν πολιτικός κόσμος και σαν κυβέρνηση, αλλά κυρίως ως άτομα, να αντιμετωπίσετε μια κατάσταση η οποία θα διαρκέσει ακόμα μερικές εβδομάδες, ίσως και λίγους μήνες, και πρέπει όλοι να έχουμε τη δύναμη να κάνουμε αυτό που πρέπει, ο καθένας με ιδιαίτερη ευθύνη απέναντι όχι μόνο στον εαυτό του, αλλά απέναντι σε αυτούς που έχει γύρω του, οι οποίοι είναι και οι πιο ευαίσθητοι, όπως οι άνθρωποι μεγάλης ηλικίας. Αυτό είναι και το πολύ σημαντικό, κύριε Ζαφυρόπουλε, γιατί και εδώ που έχουν κλείσει τα σχολεία, που έχουν, υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί, δηλαδή το ότι έκλεισαν τα σχολεία σημαίνει πως τα παιδιά με κάποιον τρόπο θα πρέπει να κρατηθούν περιορισμένα. Ή τέλος πάντων θα μπορούσε μια οικογένεια να πάει μια βόλτα, αλλά όχι σε ένα μέρος όπου υπάρχει συνωστισμός, γιατί τι αξία έχει το να κλείνουμε τα σχολεία και να συνωστιζόμαστε ύστερα σε άλλους χώρους. Είναι ένα θέμα αυτό. Κάπου διαβάσαμε επίσης ότι επειδή δεν ξέρω κατά πόσον το σύστημα υγείας, γιατί έχουμε ένα θέμα και εμείς με το δικό μας σύστημα υγείας, που δέχεται πάρα πολλές πιέσεις γιατί έχουμε και την εποχική γρίπη, εσάς κατά πόσον αντέχει, γιατί διαβάσαμε ότι δεν έχει πια σημασία το ποιος θα πρωτοπάει στο νοσοκομείο για να δεχτεί βοήθεια. Γίνεται, αν θέλετε, μία διαλογή και ανάλογα με την ηλικία και τα περιστατικά που θα έχουν μια καλύτερη ή χειρότερη εξέλιξη. Ακούγεται βέβαια πολύ σκληρό αυτό. Να σας πω, επειδή το άκουσα και εγώ αυτό, χτες το βράδυ διαψεύστηκε επίσημα ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα και ότι ουδέποτε έχει προκύψει και πουθενά. Δηλαδή τι, δεν υπάρχει μέχρι στιγμής θέμα επιλογής των γιατρών, το λέω απλά, ποιον θα σώσουν και ποιον θα αφήσουν έξω από την εντατική. Ναι. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή το μεγάλο πρόβλημα, όπως σας είπα, βρίσκεται στην περιοχή της Λομβαρδίας, δηλαδή στην περιοχή που βρίσκεται το Μιλάνο. Φυσικά το πρόβλημα το τεράστιο είναι το γεγονός ότι εάν δεν μπορέσουμε να μειώσουμε τον αριθμό των κρουσμάτων, επομένως στατιστικά αυτούς οι οποίοι φτάνουν στο νοσοκομείο και έχουν ανάγκη από τεχνική υποστήριξη αναπνοής σε εντατική θεραπεία, τα κρεβάτια είναι περιορισμένα. Παρ' όλα αυτά έχει γίνει μια τεράστια προσπάθεια στην Ιταλία, γιατί στη Βόρεια Ιταλία οι ιατρικές υποδομές είναι πάρα πολύ ανεπτυγμένες και ειδικά στη Λομβαρδία είναι, νομίζω, μία από τις πρώτες περιοχές από άποψη υποστήριξης ιατρικής στην Ιταλία. Έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά καινούργια κρεβάτια για την εντατική. Έχουν σε όλη την Ιταλία αγοραστεί 350 μηχανήματα υποστήριξης αναπνευστικής. Και γίνεται ότι θα πρέπει να εκθιάσουμε τον καλύτερο τρόπο
τους ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν στα νοσοκομεία, οι οποίοι δουλεύουν ακατάπλωστα, έχουν επιστρατευτεί με την έννοια έχουν ανακαλυφθεί γιατροί οι οποίοι ήταν στη σύνταξη και οι οποίοι βοηθούν όλοι. Και στη σύνταξη, μάλιστα. Βέβαια, βέβαια. Όλο το προσωπικό. Όποιος βρίσκεται, όποιος μπορεί να βοηθήσει. Ένα χέρι βοηθεία. Ναι. Αυτό είναι ενδεικτικό της κατάστασης. Σε μια χώρα, βέβαια, που δεν έχει την οικονομική επιφάνεια της δικής μας, έτσι. Δηλαδή, είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση. Και βλέπουμε όμως ότι και αυτή ζορίζεται. Είδαμε και μια ανακοίνωση του Ιταλού Πρωθυπουργού ότι θα διατεθούν 25 δισεκατομμύρια ευρώ. Για να αντιμετωπιστεί η οικονομική κρίση, δηλαδή μιλάμε για πολλά λεφτά και καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Η Ιταλία, και όπως λέτε, η Ιταλία μπόρεσε και πήρε από την Ευρωπαϊκή Ένωση ένα deficit της τάξης του μείον 2,8% από 2,03% που είχε συμφωνηθεί πριν από την κρίση του κορονοϊού. Επομένως, αυτή τη στιγμή μπορεί να ξοδέψει αρκετά χρήματα για να βοηθήσει σημαντικά οικογένειες, εργαζόμενους, ιδιώτες στην ουσία, οι οποίοι, όπως είπατε και εσείς, έχουν την ανάγκη, και ιδιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν καταρρεύσει. Ναι. Το μεγάλο τεράστιο πρόβλημα μετά, όταν θα περάσει αυτή η κρίση, θα είναι υγεία, ας το πούμε έτσι, θα είναι η οικονομική κρίση. Σε αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Στην Ιταλία τομείς οριζόντια έχουν πάθει πάρα πολύ μεγάλη ζημιά. Ο τουρισμός δεν το συζητάμε καθόλου. Μπαρ, ξενοδοχεία, χειμερινές εγκαταστάσεις, οι οποίες έχουν κλείσει, όπως ξέρετε, για σκι έχουν κλείσει τα πάντα. Θα υπάρξει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Εκείνο το οποίο έχει υποσχεθεί η κυβέρνηση είναι τουλάχιστον να μην υπάρξει καμία απόλυση και πουθενά. Ναι. Θα το δούμε στη συνέχεια. Ναι, είναι ένα φαινόμενο, είναι, γιατί δεν το πρωτόγνωρο, που δεν το έχουμε ξαναδεί, κύριε Ζαφυρόπουλε, ούτε και εσείς, ούτε και εμείς, ούτε και όλος ο κόσμος. Το παρακολουθούμε με ψυχραιμία. Εσείς είπατε, πάτε στη δουλειά, προσπαθείτε να διατηρήσετε μια καθημερινότητα, όσο δύσκολη και αν είναι αυτή. Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτήν την, έστω και κάτω από δύσκολες συνθήκες, εικόνα που μας μεταφέρατε, και εμείς ανησυχούμε, κρατώντας βέβαια την ψυχραιμία, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Έχουμε και ένα διάγγελμα εμείς στις 7 το απόγευμα από τον Έλληνα Πρωθυπουργό, να δούμε τι θα πει. Στην Ιταλία είχε γίνει μερικές μέρες πριν από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Η ανησυχία, όπως είπατε, εγώ θεωρώ ότι είναι ένα συνέστημα θετικό. Ναι. Εκείνο το οποίο είχατε αναφέρει πριν και δεν σταματήσαμε είναι η δυσκολία να κατανοήσουν οι νέοι, γιατί και εγώ έχω παιδιά της ηλικίας 27, 20, 25 και 18 χρόνων, το πόσο σημαντικό είναι να μην βγαίνουν αυτή τη στιγμή για το σπίτι και να μην συνοστήνονται σε χώρους όπου υπάρχουν πολλά άτομα. Εγώ, δηλαδή, στην οικογένειά μου τα παιδιά κάθονται στο σπίτι αυτή τη στιγμή, για να καταλάβετε, και δεν βγαίνουν καθόλου έξω. Καλά κάνετε και το λέτε, γιατί ένα ζήτημα που πρέπει να δούμε εμείς εδώ και δεν ξέρω κατά πόσον το έχουμε κατανοήσει είναι αυτό. Δηλαδή, ο αυτοπεριορισμός. Μπορούμε να βρούμε πράγματα να περάσουμε το χρόνο μας. Είναι ένα θέμα. Μπορώ να σας εγγυηθώ από ό,τι έχω καταλάβει και από ό,τι παρακολουθώ πολύ στενά την καθημερινότητα και ό,τι η κυβέρνηση και γενικά συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ιταλία, είναι ο μόνος τρόπος να φανταστείτε ότι και δεν θα σας κουράσω περισσότερο, οι δύο μεγάλοι νομοί που υποφέρουν αυτή τη στιγμή από κρούσματα, που είναι ο νομός της Λομβαρδίας και ο νομός του Βένετο, οι κυβερνήτες αυτών των δύο περιοχών έχουν ζητήσει, και δεν έχει γίνει αποδεκτό ακόμα από την κυβέρνηση, να κλείσουν τα πάντα τελείως εκτός από τα σούπερ μάρκετ. Μάλιστα. Και τα πράγματα πρώτης ανάγκης. Δηλαδή να κλείσουν όλες οι ιδιωτικές επιχειρήσεις, λέτε, τα πάντα, έτσι, τα πάντα. Γιατί είδαν ότι εκεί που έγινε αυτό, είναι οι δύο πρώτες, όπως σας είπα, περιοχές εστίες με τον κορονοϊό,
έχουμε φτάσει σήμερα μετά από 20 μέρες να έχουν 0 κρούσματα. Ναι. Κάτι λέει και αυτό και σας ευχαριστούμε που το επισημαίνετε, να το κρατήσουμε και εμείς υπόψη μας. Κύριε Ζαφυρόπουλε, σας ευχαριστούμε θερμά για το χρόνο σας. Καλή δύναμη να ευχηθούμε. Εγώ σας ευχαριστώ που μου δίνετε την ευκαιρία και κάποια στιγμή όποτε εσείς το αποφασίσατε να μπορούμε να πούμε και δύο κουβέντες. Δύο χρόνια μετά από το Βεβαίως, δεν το έχω ξεχάσει αυτό. Βεβαίως. Που δεν πνέει ούριος άνθρωπος. Ναι, το είχαμε πει και τότε και δεν το έχω ξεχάσει. Απλά επειδή είναι ένα θέμα της επικαιρότητας, τώρα δεν θα ήθελα το άλλο να υποβαθμιστεί. Αλίμονο. Όχι, γιατί θα υποβαθμιζόταν σε σχέση με αυτό το ζήτημα της υγείας. Σας υπόσχομαι ότι τις επόμενες ημέρες, γιατί υπάρχει και μια άλλη ζωή πέρα από τον κορονοϊό, υπάρχει και μια καθημερινότητα που θα πρέπει να ζούμε για να μην μας πάρει και από κάτω, θα σας καλέσουμε και πάλι να μιλήσουμε για τα νεότερα του Ινστιτούτου, αυτού του φάρου του πολιτισμού μας στο εξωτερικό. Σας ευχαριστώ θερμά. Με ευχαριστήσεις και εγώ. Να είστε καλά, κύριε Ζαφυρόπουλε. Μου δώσατε και χαιρετισμούς σε όλη την Κρήτη και τους απίθανους ανθρώπους που ζουν εκεί. Να είστε καλά, καλή δύναμη ευχόμαστε σε όλους μας. Το ευχόμαστε αυτό. Το καλύτερο με πατριωτικούς χαιρετισμούς. Να είστε καλά, κύριε Ζαφυρόπουλε. Γεια χαρά. Γεια σας και πάλι. Καλή δύναμη.